Γεια σας! Σήμερα θα δούμε ένα διαμέρισμα 79 τετραγωνικά μέτρα, 8ου ορόφου, βρίσκεται πάνω σε πεζόδρομο. Αποτελείται από χολ, σαλόνι με δυνατότητα να το διαχωρίσετε, ένα μπάνιο, ένα υπνοδωμάτιο και κουζίνα. Έχει μεγάλο μπαλκόνι, 20 τετραγωνικά, με θέα λεκαβητό. Επιπλέον έχει μια μικρή αποθήκη 4 τετραγωνικών μέτρων με παράθυρο στην ταράτσα. Το διαμέρισμα είναι διαμπερές και πολύ φωτεινό, με δρύυνα πατώματα στο σαλόνι και στο υπνοδωμάτιο, με πόρτα ασφαλείας και κουφώματα αλουμινίου με διπλά τζάμια. Επίσης, η πολυκατοικία είναι αρκετά ήσυχη καθώς έχει σχεδόν μόνο γραφεία. Η τοποθεσία του είναι εξαιρετική, βρίσκεται στα 350 μέτρα από μετρό, 500 μέτρα από την πλατεία Εξαρχείων, από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο και από σούπερ μάρκετ.